Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η τρομοκρατία, η εσωτερική ασφάλεια, η αστυνόμευση, το προσφυγικό, η προετοιμασία για την αντιπυρική περίοδο αλλά και η πορεία της διαπραγμάτευσης θα βρεθούν στο επίκεντρο της απόψινής μας συζήτησης με τον αναπληρωτή Υπουργό Προστασίας του Πολίτη, τον κύριο Νίκο Τόσκα, τον οποίο έχω την χαρά να φιλοξενώ στο στούντιο της τηλεόρασης της Βουλής των Ελλήνων. Καλώς ήρθατε, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ, κύριε Κουλούρη, και ευχαριστώ το φιλόξενο κανάλι της Βουλής. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε από το δυσάρεστο τρομοκρατικό χτύπημα που είχαμε στην καρδιά της Μεγάλης Βρετανίας, στο Λονδίνο. Έτσι. Όπως βλέπετε, όπως έχουμε δει τα τελευταία χρόνια, το περιβάλλον ασφάλειας, το περιβάλλον της Ευρώπης αλλά και το περιβάλλον όλου του κόσμου δεν είναι σαν και αυτό που ξέραμε πριν από χρόνια. Απρόβλεπτοι παράγοντες, αβεβαιότητα επικρατούν στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Κίνδυνοι που δεν μπορούσαμε να τους φανταστούμε πριν μερικά χρόνια έχουν έρθει στη ζωή των Ευρωπαίων πολιτών. Ευτυχώς δεν έχουν επηρεάσει τόσο πολύ τη χώρα μας, αλλά δεν πάβουμε να είμαστε κι εμείς μέρος της Ευρώπης και του κόσμου. Κίνδυνοι που προέρχονται από την αστάθεια στη Μέση Ανατολή, στην Ασία, μετά τους πολέμους που δεν τους προκαλέσαμε εμείς, δεν ξεκινήσαμε τους πολέμους αυτούς εμείς, αλλά δεχόμαστε τις συνέπειες αυτών των πολέμων και τα προσφυγικά ρεύματα και τις εκδικητικές αυτές πράξεις της τρομοκρατίας, τις απαράδεκτες εγκληματικές αυτές πράξεις, οι οποίες όσο και αν γίνονται από λίγα άτομα δεν πάβουν να συγκλονίζουν τον κόσμο, να τρομάζουν τον κόσμο. Και αυτό το στοιχείο, ο φόβος, είναι ένα καινούριο στοιχείο στις κοινωνίες μας. Στο Λονδίνο είδατε ένας μοναχικός λύκος, ένας μοναχικός τρομοκράτης. Όλο ένα και πιο συχνό όμως γίνεται αυτό, κύριε Υπουργέ, και σε άλλες ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Έχουμε μάθει να ζούμε με τέτοιες εικόνες. Θα πρέπει να μην μας καταβάλει όμως ο φόβος. Θα πρέπει να δούμε πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτά τα ζητήματα και πώς δεν πρέπει να κυριαρχήσουν φοβίες παλιών εποχών, οι οποίες πυροδοτούν και τροφοδοτούν τη συντηρητικοποίηση του κόσμου. Mm-hmm. Αλλά από την άλλη μεριά, ναι, πρέπει να προστατευτεί ο κόσμος. Έχουμε και δηλώσεις οι οποίες προφανώς και ανησυχούν, τις εμπιστικές δηλώσεις του Ταγίπ Ερντογάν. Ναι, αυτές βέβαια ας τις διαχωρίσουμε από αυτές τις πράξεις που βλέπουμε. Οι δηλώσεις Ερντογάν είναι σε ένα πλαίσιο, ελπίζω, της προεκλογικής περίοδου, εν ώψη του δημοψηφίσματος. Εμπριστικές δηλώσεις, απαράδεκτες δηλώσεις, αλλά πιστεύω ότι σιγά σιγά θα επικρατήσει περισσότερος ρεαλισμός και στις φωνές του Τούρκου Προέδρου και στις φωνές στις εκφράσεις της τουρκικής πολιτικής. Εμείς στην Ευρώπη έχουμε μάθει να ζούμε με τις ευρωπαϊκές, με τις ελληνικές αξίες, που είναι πέρα από τέτοιες εξάρσεις και πέρα από αντιλήψεις που δεν έχουν σχέση με τη δημοκρατία. Σας ανησυχεί το ενδεχόμενο κατάρρευσης της Συμφωνίας Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας σε ό,τι αφορά το προσφυγικό και πώς προετοιμάζεται η ελληνική αστυνομία σε συνεργασία με την Frontex για την ενίσχυση της φύλαξης των συνόρων? Συνεργαζόμαστε σχεδόν σε καθημερινή βάση με τον Γιάννη το Μουζάλα, τον Υπουργό Μεταναστευτικής Πολιτικής, με το Υπουργείο Άμυνας, με τα συναρμόδια Υπουργεία για την αντιμετώπιση όλων αυτών των καταστάσεων. Σχεδιάζουμε και για τις δύσκολες περιπτώσεις που μπορεί να προέλθουν. Πιστεύω όμως ότι σε αυτή τη φάση η Τουρκία δεν θα θελήσει να διαταράξει τη συμφωνία, η οποία είναι συμφωνία βέβαια Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, δεν είναι Ελλάδος Τουρκίας, γιατί η Τουρκία έχει
τις δικές της επιδιώξεις και τα δικά της προβλήματα. Απειλή όμως. Απειλή χρησιμοποιεί και αυτές. Και οι ροές έχουν κάπως αυξηθεί. Όχι ακριβώς. Για κάποιες μέρες την προηγούμενη εβδομάδα υπήρξε μια μικρή αύξηση. Όμως τις επόμενες μέρες, σήμερα είχαμε 81 άτομα, χθες είχαμε γύρω στα 100 και αυτοί οι αριθμοί βέβαια δημιουργούν πρόβλημα, γιατί 100 άτομα είναι 3.000 το μήνα. Όμως είναι μέσα στα πλαίσια που ξέραμε και δεν υπάρχει κάποια αύξηση σε μακρός χρόνο. Να έρθουμε τώρα στο θέμα των παγιδευμένων πακέτων, να δούμε πού βρίσκονται οι έρευνες, κύριε Υπουργέ, και τι έγινε και με τα ύποπτα δέματα που βρέθηκαν στο Κρυονέρι. Έχει προχωρήσει η έρευνα, έχετε κάποια στοιχεία? Ευτυχώς αυτά τα δέματα εντοπίστηκαν έγκαιρα και ειδοποιήθηκαν οι αστυνομικές αρχές, εξουδετερώθηκαν, δεν φτάσαν στον προορισμό τους, δεν πέτυχαν σε ένα μεγάλο ποσοστό οι τρομοκράτες τον εντυπωσιασμό που προσπάθησαν να κάνουν, γιατί ήταν δέματα όχι με κρυπτικά μεγάλης έντασης, πυρίτιδα ήταν σαν και αυτοί που χρησιμοποιείται στα πυροτεχνήματα και στα βεγγαλικά. Και πάλι όμως μπορεί να κάνει ζημιά και να προκαλέσει τραυματισμό. Και έκανε ζημιά σε υπάλληλο του Δουνουτού, στην γραμματέα αυτή την κυρία στο Δουνουτού, της έκανε ζημιά. Επικίνδυνα πράγματα, εγκληματικές ενέργειες είναι. Πιστεύουμε ότι θα εντοπιστούν σύντομα και θα προσαχθούν στη δικαιοσύνη αυτοί οι οποίοι κάνουν αυτές τις πράξεις, οι οποίες είναι πράξεις πέρα από εγκληματικές, είναι και πράξεις οι οποίες δεν έχουν κανένα πολιτικό αποτέλεσμα σε ό,τι αφορά τις επιδιώξεις, που έχει σχέση με τις επιδιώξεις αυτών των ανθρώπων. Ιστορικά καμία τέτοια ενέργεια δεν βελτίωσε την κοινωνική κατάσταση είτε κάποιας ομάδας ανθρώπων που έχουν προβλήματα είτε οτιδήποτε. Είναι ενέργειες μεμονωμένες πέρα από κάθε λογική και χωρίς κανένα αποτέλεσμα. Θα μπορούσαν όμως να επηρεάσουν αρνητικά τις σχέσεις μας? Ναι, θα μπορούσαν να δημιουργήσουν πρόβλημα εάν έφταναν στον προορισμό τους και προκαλούσαν αυτό που ήθελαν αυτοί που τα έστειλαν. Θα μπορούσαν να δημιουργήσουν πρόβλημα και γι' αυτό θέλουμε αυτή την ομάδα, αυτούς τους ανθρώπους να τους προσαγάγουμε γρήγορα στη δικαιοσύνη για να σταματήσει αυτή η δραστηριότητα. Είστε που σε είναι καλό δρόμο και σε συνεργασία και με τις αρχές της Γερμανίας και της Γαλλίας. Συνεργαζόμαστε ακριβώς και με τις αρχές των άλλων χωρών. Από εδώ βέβαια ταχυδρομήθηκαν τα θέματα. Το κύριο βάρος πέφτει στην ελληνική αστυνομία και στις ελληνικές αρχές και πιστεύουμε πολύ γρήγορα θα υπάρξει αποτέλεσμα, γιατί δεν μπορεί μια μικρή ομαδούλα να δημιουργεί τέτοια προβλήματα. Δεν έχει και το δικαίωμα, αν θέλετε, μια μικρή ομαδούλα να εκφράζει, να νομίζει ότι εκφράζει όλη την κοινωνία. Η κοινωνία εκφράζεται μέσα από τους δημοκρατικούς θεσμούς και κανένας δεν έχει το αυθαίρετο δικαίωμα να πιστεύει ότι την εκφράζει από μόνος. Αυτή η μικρή ομαδούλα που λέτε μπορεί να αποτελέσει έναν πυρήνα νεοτρομοκρατίας? Δεν πιστεύω και δεν έχουμε καμία τέτοια ένδειξη ότι υπάρχει νεοτρομοκρατία αυτή τη στιγμή στη χώρα. Έχετε μιλήσει για ουρές των πυρήνων της φωτιάς. Πιστεύετε ότι υπάρχουν και σχέσεις με ποινικούς που βρίσκονται ήδη στις φυλακές? Πιστεύω ότι αυτές οι εκφράσεις, αυτές οι ενέργειες, οι τρομοκρατικές, είναι ενέργειες από ανθρώπους που έχουν σχέση με την παλαιά τρομοκρατία. Είναι ουρές, όπως είπατε, όπως το έχετε πει και εσείς πρώτος, της παλαιάς τρομοκρατίας. Οι μεγάλες τρομοκρατικές οργανώσεις, οι γνωστές, 17 Νοέμβρη, Επαναστατικός Αγώνας, ειδικά με την πρόσφατη σύλληψη της Ρούπα, έχουν σχεδόν εξουδετερωθεί. Υπάρχουν κάποια υπολείμματα από τους πυρήνες της φωτιάς και πιθανόν να συνεργάζονται και με κάποιους ποινικούς, όπως είπατε, που πιστεύω όμως ότι πολύ γρήγορα θα εξουδετερωθούν. Οι ίδιοι δήλωσαν στην προκήρυξή τους ότι δεν τέλειωσαν. Δηλαδή, επιδιώκουν με αυτές τις ενέργειες, καταλαβαίνουν ότι τελειώνουν και επιδιώκουν με αυτές τις ενέργειες να δείξουν ότι δεν τελειώσαν. Υπάρχει και κριτική για την εσωτερική ασφάλεια. Είχαμε και επιθέσεις πολύ συχνά στα γραφεία του ΠΑΣΟΚ, είχαμε και στα γραφεία του ΣΥΡΙΖΑ. Όλα αυτά σας προβληματίζουν, γιατί υπάρχει και μια κριτική ότι υπάρχει ανοχή από την πλευρά του Υπουργείου.
Τι λέτε εσείς? Καμία ανοχή δεν υπάρχει, ούτε κανένας δισταγμός στην αντιμετώπιση αυτών των φαινομένων. Έχετε πει δεν υπάρχει ιδεολογικός δισταγμός. Ακριβώς. Ούτε ιδεολογικός, ούτε κανένας άλλος δισταγμός υπάρχει. Τα ζητήματα αυτά απασχόλησαν την ελληνική κοινωνία για πολλές δεκαετίες, σε πολύ μεγαλύτερη ένταση. Θυμηθείτε τις μεγάλες τρομοκρατικές οργανώσεις. Να θυμίσω πάλι τη σύλληψη της Ρούπα πρόσφατα, ενός πολύ σημαντικού στελέχους του επαναστατικού αγώνα. Η ελληνική αστυνομία δουλεύει συστηματικά, δουλεύει επιστημονικά, προκειμένου να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα που προέρχονται είτε από τον ποινικό χώρο είτε από αυτές τις τρομοκρατικές ομάδες. Mm-hmm. Γιατί θεωρείται αποτυχημένο το δόγμα, όπως έχετε πει, της μηδενικής ανοχής? Γιατί δεν υπάρχει μηδενική ανοχή και δεν υπήρξε πουθενά στον κόσμο. Mm-hmm. Ακόμη και στη Νέα Υόρκη που την παρουσιάζουν σαν παράδειγμα μηδενικής ανοχής, δεν υπήρξε τέτοιο πράγμα. Mm-hmm. Και ξέρετε κάτι, θα πρέπει να υπάρχει, να εφαρμόζεται η αρχή της αναλογικότητας στην αντιμετώπιση του εγκλήματος. Δεν μπορεί να φέρεσαι με τον ίδιο τρόπο στον εγκληματία και σε αυτόν που κάνει μια παράβαση. Δεν μπορεί να φέρεσαι με τον ίδιο τρόπο σε αυτόν που κλέβει ένα κινητό και σε αυτόν που κάνει μια ληστεία τράπεζας ή κάνει μια τρομοκρατική ενέργεια. Και στη δικαιοσύνη υπάρχει αυτή η αρχή, αλλά και στην εφαρμογή της σε επίπεδο αστυνομικό. Άρα έτσι αντιλαμβάνεστε την πολιτική εκδημοκρατισμού και την ήπια διαχείριση? Καταρχάς είναι αναγκαία η ήπια διαχείριση σε συνδυασμό με τη σκληρή αντιμετώπιση του σκληρού εγκλήματος. Mm-hmm. Είδατε ότι η αστυνομία ήταν πολύ σκληρή στην αντιμετώπιση ληστών, εγκληματιών που δημιούργησαν σοβαρά προβλήματα, δεν δίστασαν να εμπλακούν σε συμπλοκές με αυτούς τους ανθρώπους και μάλιστα με κίνδυνο της ζωής τους οι αστυνομικοί σε πολλές περιπτώσεις. Δεν είχαμε συνηθίσει σε τέτοιες εμπλοκές γιατί δεν γίνονταν έλεγχοι. Ναι. Τώρα που γίνονται έλεγχοι, αναπόφευκτα υπάρχουν και εμπλοκές. Mm-hmm. Επομένως, η αστυνομία είναι σκληρότερη απέναντι στο σκληρό έγκλημα και είναι πιο ήπια στα θέματα της καταστολής, πολύ πιο ήπια, γιατί όλος ο κόσμος ξέρει ότι ποια χρήση δακρυγόνων γινόταν παλιά και ποια χρήση γίνεται τώρα. Τώρα είναι μόνο σε έσχατη ανάγκη, είναι σε πολύ εξαιρετικές περιπτώσεις, ενώ πριν η Αθήνα κατακλυζόταν από ένα σύννεφο μέρα παραμέρα. Ποια είναι η πολιτική σας στο θέμα των καταλήψεων? Πιστεύω ότι οι καταλήψεις, ειδικά ιδιωτικών χώρων, είναι σε τελείως λάθος κατεύθυνση. Δεν πρέπει να υπάρχουν. Κανένας δεν έχει το δικαίωμα να καταλαμβάνει ιδιωτικούς χώρους, ούτε δημόσιους. Ξέρετε και κάτι, πολιτικά το να απομονώνεσαι σε ένα σπίτι με 5 ανθρώπους και να δεσμεύεις αυτό το σπίτι από την οποιαδήποτε χρήση ιδιωτική ή δημόσια είναι και σε λάθος πολιτική κατεύθυνση. Mm-hmm. Ο κόσμος δεν αλλάζει με τέτοιες μεμονωμένες ενέργειες ή με τέτοιες παρείστικες ενέργειες. Ο κόσμος αλλάζει με μαζικές εκδηλώσεις, με τα μαζικά κινήματα, με τα κινήματα που περιλαμβάνουν μεγάλα μέρη της κοινωνίας. Έτσι ιστορικά έχει αλλάξει ο κόσμος. Mm-hmm. Για παράδειγμα, στους Ζωγράφου, τώρα τελευταία στο Δήμο Ζωγράφου, στην κατάληψη την οποία κενώσαμε και την αποδώσαμε στο Δήμο, υπήρχαν 5-6 άτομα μέσα τα οποία δεν ήθελαν να δώσουν την κατάληψη. Δηλαδή στερούσαν από τους κατοίκους του Δήμου Ζωγράφου το κτίριο αυτό, ένα ωραίο νεοκλασικό κτίριο το οποίο πλέον θα χρησιμοποιείται για πολιτιστικούς σκοπούς. Αυτό δεν είναι έκφραση ελευθερίας, αυτό είναι δέσμευση της ελευθερίας των υπολείπων. Όταν μιλάμε για δημόσια κτίρια, κύριε Υπουργέ. Και στα δημόσια κτίρια ισχύει το ίδιο που είπα. Βέβαια, το θέμα των καταλήψεων θα πρέπει να το δούμε και διαχρονικά, από τις αρχές της δεκαετίας του 80 που ξεκίνησαν οι καταλήψεις μέχρι σήμερα. Υπήρξε μια σταδιακή αύξηση του φαινομένου. Δεν είναι καινούριο φαινόμενο οι καταλήψεις και δεν μπορεί να λύξει αυτό το πρόβλημα μέσα σε μία μέρα. Όμως δεν μπορεί κάποιες παρέες να πιάνουν ένα κτίριο και να το θεωρούν οχυρό τους, είτε οχυρό της ελευθερίας τους, είτε οχυρό των απόψεών τους. Mm-hmm. Αυτές είναι αντιλήψεις που έχουν σχέση με... Θα το προσομίαζα με το
με τη λογική των άγριων ζώων στο δάσος που νομίζουν ότι έτσι είναι ελεύθερα και κάνουν ό,τι θέλουν. Δεν είναι έκφραση ελευθερίας. Η ελευθερία η ατομική έχει σχέση με τις συλλογικές ελευθερίες και με τις συλλογικές ανάγκες. Πώς σκέφτεστε να αντιμετωπίσετε δράσεις ομάδων όπως ο Ρουβίκονας, γιατί είχαμε και ένα πρόσφατο περιστατικό σε εταιρεία κοινοχρήστων. Ο Ρουβίκονας σε πολλές περιπτώσεις έχει κάνει ακτιβιστικές ενέργειες, όμως κάτω από αυτό τον όρο έχει κρύψει και ενέργειες που δεν είναι τόσο ακτιβιστικές. Γι' αυτό και έχουν προσαχθεί στη δικαιοσύνη. Θυμίζω πριν αρκετό καιρό που πήγαν και σπάσαν τα διόδια κάποια διόδια προς την Κόρινθο και συνελήφθησαν και προσήχθησαν στη δικαιοσύνη. Επομένως, όποιος υπερβαίνει τα όρια, τα γνωστά όρια του ακτιβισμού, το να σηκώσει ένα πανό, το να εκφραστείς, το να φωνάξεις, το να διαδηλώσεις, είναι επιτρεπτό. Αλλά το να σπάσεις, το να δημιουργήσεις προβλήματα στην λειτουργία δημοσίων οργανισμών ή και ιδιωτικών οργανισμών, είναι σε λάθος κατεύθυνση και απαγορεύεται και θα ληφθούν αυστηρότερα μέτρα σε αυτούς που κάνουν τέτοιες ενέργειες και υπερβαίνουν τα όρια του ακτιβισμού. Πώς εξελίσσονται οι έρευνες για την υπόθεση ΣΟΡΑ? Ο ΣΟΡΑΣ καταδικάστηκε, όπως ξέρετε, με αυστηρή ποινή και νομίζω προσωπικά πολύ σωστά καταδικάστηκε με αυτή την αυστηρή ποινή, γιατί εξαπατούσε τον κόσμο και έσπερνε αντιλήψεις πέρα από κάθε λογική και πέρα, αλλά είδατε ότι σε περίοδο κρίσης, με μεγάλα προβλήματα γίνονται πιστευτές ακόμη και αυτές οι αντιλήψεις και αυτά τα παραμύθια. Έκανε λοιπόν μεγάλη ζημιά σκορπώντας τέτοια παραμύθια στον κόσμο και τέτοιες φρούδες ελπίδες. Σωστά καταδικάστηκε με αυστηρή ποινή. Η αστυνομία μετά την απόφαση, στην οποία, να θυμίσω, στο δικαστήριο δεν βρισκόταν, δεν παρευρισκόταν ως ώρας. Και γι' αυτό κάπου κρύφτηκε, η αστυνομία τον ψάχνει, πιστεύουμε να έχουμε. Είστε σε καλό δρόμο, έχετε κάποια στοιχεία, άφησε κάποιο ηλεκτρονικό αποτύπωμα μέσα από την ανάρτηση του βίντεο στο YouTube? Τα ψάχνει αυτά και η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος και οι αστυνομικές αρχές και έχουν και κάποιες πληροφορίες και πιστεύουμε να υπάρξει αποτέλεσμα με τη σύλληψή του. Πιστεύετε ότι υπήρξε καθυστέρηση στην υπόθεση αυτή, στην υπόθεση ΣΟΡΑ? Όχι, γιατί δεν ήταν. Η αστυνομία δεν ήξερε ποια απόφαση θα ληφθεί στο δικαστήριο. Η αστυνομία μετά την απόφαση του δικαστήριου άρχισε να τον ψάχνει. Δεν περιμέναμε και προφανώς το δικαστήριο δεν μπορεί να ειδοποιήσει την αστυνομία πριν ληφθεί η απόφαση. Επομένως, μετά την απόφαση της αστυνομίας, του δικαστηρίου, ενεργοποιήθηκε η αστυνομία, μάλιστα, όπως προβλέπεται. Πάμε λίγο τώρα στα θέματα της αστυνόμευσης, να δούμε πώς ενισχύεται και αναδιοργανώνεται η ελληνική αστυνομία, τι σημαίνει ο τοπικός αστυνομικός, τι σημαίνουν οι εναλλακτικοί τρόποι αστυνόμευσης, όπως με το ποδήλατο. Υπάρχει κάποια τέτοια σκέψη? Υπάρχει ένα πλέγμα αστυνόμευσης για καλύτερη ένα πλέγμα ενεργειών για καλύτερη αστυνόμευση. Είναι ο τοπικός αστυνομικός, είναι οι κινητές αστυνομικές μονάδες στην επαρχία σε δυσπρόσιτες περιοχές, σε ορεινές κυρίως περιοχές, και είναι και οι ποδηλάτες που είπατε, κυρίως σε ιστορικούς χώρους, εδώ στην Ακρόπολη και σε άλλους χώρους. Είναι ενέργειες με τις οποίες προσπαθούμε να βελτιώσουμε την αστυνόμευση στο χαμηλό επίπεδο, γιατί ξέρετε, οι στατιστικές μας λένε ότι το 2010 μέχρι το 2014 το 70% της εγκληματικότητας αφορούσε βαριά εγκληματικότητα. Λίστιες τραπεζών, ταχυδρομείων και σούπερ μάρκετ. Ενώ τώρα είναι μικροκλοπές περισσότερο. Από το 2015 και το 2016 έχει αντιστραφεί αυτό το νούμερο. Δηλαδή το 70% αφορά μικροεγκληματικότητα και το 30% αφορά βαρύτερη εγκληματικότητα. Μεγάλο μέρος των κλοπών, για να αναφερθούμε στις κλοπές, γιατί αυτό απασχολεί τον κόσμο καθημερινά, είναι οι μικροκλοπές κινητών, πορτοφολιών κλπ. Λίγο ελιτότητα, λίγο ορισμένα άλλα προβλήματα έχουν αντιστρέψει και επιπλέον και η μεγαλύτερη αστυνόμευση των χώρων αυτών που είπα, τραπεζών, σούπερ μάρκετ, ταχυδρομείων κτλ. Χρειάζεται και περαιτέρω ενίσχυση του σώματος. Λένε οι πολίτες ότι έχουν οι επίσημοι πολλούς αστυνομικούς στην υπηρεσία τους και δεν είναι οι αστυνομικοί στην υπηρεσία του πολίτη. Πώς σκέφτεστε να το αντιμετωπίσετε αυτό? Κοιτάξτε,
Εμείς ξεκινήσαμε και για πρώτη φορά, γιατί ξεκινήσαμε την απόσυρση αστυνομικών, την μετακίνηση αστυνομικών, όχι την απόσυρση από τους λεγόμενους επισήμους, όλων των μορφών επισήμους, έτσι, από πολιτικούς, δημοσιογράφους. Ναι, δεν είναι μόνο πολιτική, να το πούμε αυτό. Επιχειρηματίες, διάφορους τέλος πάντων. Και προκειμένου να χρησιμοποιηθούν στο πεζοδρόμιο ή σε περιοχές δύσκολες όπως είναι η Δυτική Αττική. Μετακινήσαμε 380 άτομα, θέλαμε πολύ περισσότερα, αλλά θα ξεκινήσουμε δεύτερη φάση, έτσι, επιθετική μετακίνησης αστυνομικών. Γιατί είχαμε και πάρα πολλές αντιδράσεις. Μάλιστα. Είχαμε κυρία αντιδράσεις από το δικαστικό χώρο, όπου απλοί γραμματείς δικαστηρίων με τους προϊστάμενούς τους στέλνουν χαρτιά και λένε ότι μας καθιστούν υπεύθυνους για την ασφάλειά τους. Υπάρχει μεγάλος βαθμός υπερβολής σε πολλές περιπτώσεις. Υπάρχουν αντιδράσεις από πάρα πολλούς παλιούς πολιτικούς. Στις περισσότερες περιπτώσεις δεν υπάρχει πραγματικός κίνδυνος. Υπάρχει μια έτσι τάση διατήρησης της ψευδέστησης της εξουσίας, για να πω τα πράγματα με το όνομά τους. Άρα είναι κάτι σαν κεκτημένο, ναι. Το οποίο δεν θέλουν κάποιοι να διαταραχθεί. Έτσι, και υπάρχει και μια πίεση αστυνομικών που είναι κοντά σε τέτοιους ανθρώπους και οι οποίοι πιέζουν προκειμένου να περνάνε καλά. Θα στενοχωρήσω δυστυχώς κάποιους από αυτούς τους ανθρώπους, ανάμεσα σε αυτούς και κάποιους εντός Βουλής. Θα συνεργαστούμε και με τα κόμματα και με τον πρόεδρο της Βουλής, προκειμένου να φύγουν κάποιοι άνθρωποι από ανθρώπους που δεν τους χρειάζονται και να πάνε εκεί που πρέπει. Πού θα δώσετε έμφαση, σε ποιες περιοχές, είπατε ακριβώς, Δυτική Αττική. Με προλάβατε. Ναι, Εξάρχεια που λένε για το Άβατο των Εξαρχείων. Ναι. Λέει η αξιωματική αντιπολίτευση. Ακριβώς. Η αξιωματική αντιπολίτευση έχει κάνει σημαία το Άβατο των Εξαρχείων. Ξεγνάει όμως τι γινόταν επί εποχής δικής της στα Εξάρχεια. Ανακρίβεις ότι μπορεί σε 24 ώρες να καθαρίσει τα Εξάρχεια. Καταρχάς, το να καθαρίσει. Είπατε ότι είναι μια επιπόλαιη προσέγγιση. Είναι αυτή, επιπόλαιη προσέγγιση, το είχατε πει πρόσφατα. Και ο χρόνος αυτός είναι αστείος, θα έλεγα, γιατί δεν το έκανε όταν ήταν η κυβέρνηση. Θα μπορούσα να απαντήσω άμεσα. Δεύτερον, δεν πρόκειται. Εντάξει, θα μπορούσε να πει ότι είναι ένα σχήμα λόγου, ότι θα δώσει πολύ μεγάλη έμφαση σε αυτό. Ότι δεν έχει να κάνει με το χρονικό προσδιορισμό. Όμως το κάθε ζήτημα για να λυθεί θέλει σύστημα, θέλει οργάνωση. Εμείς ξεκινήσαμε την... Θέλει και βούληση. Θέλει και βούληση. Έτσι. Υπάρχει βούληση αυτό, και σε αυτό θέλω να απαντήσω. Αυτά τα ζητήματα, το θέμα των Εξαρχείων, με την εκαθάριση των κυκλωμάτων ναρκωτικών, θυμάστε, για πρώτη φορά γίνεται τέτοια επιχείρηση στα Εξάρχεια, η οποία μάλιστα δεν είχε μείνει και μυστική και αν δεν την ανακοίνωνα εγώ από τη Βουλή, ίσως να μην γινόταν γνωστή. Είναι τα στοιχεία για τους 80 διακινητές που έχετε δώσει, ναι. Ακριβώς. Προσπαθήσαμε λοιπόν, επειδή τα ναρκωτικά συνδέονται με μπαχαλάκηδες και συνδέονται με κάποια άλλα κυκλώματα παρανομίας, συλλάβαμε τους διακινητές ναρκωτικών. Αυτή τη στιγμή στα Εξάρχεια υπάρχει πολύ μικρή διακίνηση ναρκωτικών, ίσως παρόμοια με αυτή που υπάρχει στους υπόλοιπους χώρους, και στη συνέχεια συνεχίσαμε και με άλλες επιχειρήσεις. Να θυμίσω ότι επί Νέας Δημοκρατίας γίνονταν μαζικές εισβολές αστυνομικών δυνάμεων προκειμένου να ικανοποιηθούν τα ΜΜΕ, και την άλλη μέρα το πρωί η κατάσταση ήταν μια από τα ίδια. Εμείς δεν πιστεύουμε, είμαστε τελείως αντίθετοι σε τέτοιες κινήσεις εντυπωσιασμού. Αντίθετα, είμαστε πολύ επίμονοι στο να γίνονται επιχειρήσεις με στόχο, προκειμένου να διορθώνουν τα προβλήματα. Επιχειρήσεις εντυπωσιασμού χωρίς διόρθωση προβλημάτων για μας είναι απαράδεκτο. Πάμε λίγο στα μέσα που έχει η αστυνομία. Είναι σε εξέλιξη ένας διαγωνισμός για νέα αυτοκίνητα, περίπου 500 το φθινόπωρο. Οπότε θα βρίσκονται στη διάθεση της αστυνομίας. Και τι γίνεται και με θέματα συντήρησης που είχαμε δει στο παρελθόν, ότι υπήρχε μεγάλο ζήτημα. Έτσι. Δυστυχώς κληρονομήσαμε μια κατάσταση καθόλου καλή σε ό,τι αφορά τα μηχανοκίνητα μέσα της αστυνομίας, ενώ κυρίως περιπολικά και μοτοσυκλέτες. Μιλάω για περιπολικά με 300.000 ή 500.000 χιλιόμετρα το καθένα, που δεν μπορούν να συντηρηθούν κακά τα ψέματα. Σαράβαλα στην κυριολεξία πολλά από αυτά.
Δεν μπορεί η κατάσταση να διορθωθεί σε μία μέρα. Ξέρετε ότι οι διαγωνισμοί οι δημόσιοι παίρνουν και κάποιο μάκρος χρόνο. Εμείς βρήκαμε λεφτά αυτή τη δύσκολη εποχή, ευρωπαϊκά χρήματα που είχαν προσανατολιστεί σε τελείως λάθος κατεύθυνση, όπως για παράδειγμα κάμερες στα βόρεια σύνορα για τους μετανάστες που έρχονται από βορρά. Δεν έρχονται τώρα μετανάστες από βορρά, το αντίστροφο συμβαίνει. Mm-hmm. Λοιπόν, τα πήραμε αυτά τα χρήματα με πολύ δύσκολες διαδικασίες, γιατί τα ευρωπαϊκά χρήματα δεν αλλάζουν εύκολα προσανατολισμό, και τα πήγαμε στο διαγωνισμό των αυτοκινήτων mm-hmm. και των μοτοσυκλετών. Προχωράει ο διαγωνισμός. Τότε που είπατε, δηλαδή καλοκαίρι, φθινόπωρο, πιστεύω θα έχουμε mm-hmm. κάποιο αποτέλεσμα. Πώς προετοιμάζεστε για την αντιπυρική περίοδο? Και υπάρχει να, και μια πρωτοβουλία πω... από πλευράς Ελλάδας για συνεργασία με χώρες του ναι, Νότου, ναι. αλλά και ενίσχυση και από τις ένοπλες δυνάμεις. Είστε σε επαφή και με ακριβώς, τον κύριο Καμένο. Ακριβώς. Για πείτε μας. Αυτή τη στιγμή μπορώ να πω ότι η κυρία μας προσπάθεια είναι στο να λύσουμε προβλήματα που έχουν σχέση με διαγωνισμούς για την αντιπυρική περίοδο. Δυστυχώς φέτος τέλειωσε η πενταετία των συμβάσεων για τα πυροσβεστικά, για τη μίσθωση πυροσβεστικών ελικοπτέρων και τη συντήρηση mm-hmm. των υπαρχόντων ελικοπτέρων των ίδιων. Τα οποία σε τι κατάσταση βρίσκονται? Τα μισθωμένα είναι, εντάξει, κάθε χρόνο κάποια, mm-hmm. όποιος παίρνει το διαγωνισμό είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Ναι. Τα δικά μας ελικόπτερα της πυροσβεστικής, αυτή τη στιγμή έχουμε διαθέσει κάποια χρήματα και κυνηγάμε το χρόνο προκειμένου να συντηρηθούν σωστά, mm-hmm. γιατί τον προηγούμενο χρόνο χρησιμοποιήθηκαν πάρα πολύ, προέκυψαν κάποιες βλάβες, πρέπει να συντηρηθούν. Έχουμε δώσει τα χρήματα αυτές τις μέρες με πάρα πολλά προβλήματα γραφειοκρατικά, με πάρα πολλές αγγυλώσεις προσωπικού που φοβάται να βάλει την υπογραφή του και τρέχουν όλοι στον Υπουργό για να βάλει την υπογραφή του. Μεγάλες αγγυλώσεις από το προσωπικό του πυροσβεστικού σώματος, από μέρος του προσωπικού του επιτελείου του πυροσβεστικού σώματος που φοβάται να βάλει την υπογραφή σε μιλάμε για νόμιμες διαδικασίες. Mm-hmm. Επειδή παλιότερα είχαν εμπλακεί αυτοί οι άνθρωποι άδικα σε διάφορες περιπέτειες. Δηλαδή έχουμε συστήματα που δεν δουλεύουν καλά, που προσπαθούμε να τα ενεργοποιήσουμε προκειμένου να δουλέψουν καλά και να πάρει και ο καθένας την ευθύνη του. Σε καμιά περίπτωση δεν πρόκειται να ανεχθούμε να μην έχουμε πυροσβεστικά ελικόπτερα και πυροσβεστικά αεροπλάνα το καλοκαίρι. Και επίσης συνεργαζόμαστε, όπως είπατε, με τις ένοπλες δυνάμεις. Θα μας δώσει και αυτό το καλοκαίρι το Υπουργείο Άμυνας ελικόπτερα Σινούκ με κάδο πυρόσβεσης mm-hmm. Προκειμένου να χρησιμοποιηθούν και μάλιστα αυξημένο αριθμό εφέτος ελικοπτέρων. Έχει μεγαλύτερες δυνατότητες του Υπουργείου Άμυνας και ο Ελληνικός Στρατός. Η πολεμική αεροπορία θα μας δώσει ένα επιπλέον πυροσβεστικό αεροσκάφος που θα το συντηρήσει για το καλοκαίρι. Και παίρνουμε και τις πρωτοβουλίες αυτές που είπατε. Σε αρχικό στάδιο είμαστε, προσπαθούμε να πείσουμε και τους άλλους, τους ομολογούς μου των χωρών του Νότου, προκειμένου να υπάρξει κάποια πρωτοβουλία για κοινό στόλο αεροσκαφών στις χώρες του Νότου, που κάθε καλοκαίρι έχουν τεράστιες απώλειες στο δασικό τους πλούτο, γιατί έχουν αλλάξει κλιματολογικές συνθήκες. Mm-hmm. Να θυμίσω ότι προχθές σβήσαμε φωτιά στη Σκόπελο και πριν ένα μήνα, σχεδόν δύο εβδομάδες μετά τις χιονοπτώσεις, στην Αλόνισο, θυμάσαι στην Αλόνισο είχε ρίξει γύρω στα 2 μέτρα χιόνι. Δύο εβδομάδες μετά τις χιονοπτώσεις σβήναμε φωτιά στην Αλόνισο. Έχουν αλλάξει τελείως λοιπόν οι κλιματολογικές συνθήκες. Και πρέπει να ληφθεί αυτό σοβαρά υπόψη. Οι νέες τεχνολογίες τι ρόλο παίζουν γενικά στα θέματα και της τροχέας? Επιστρατεύεται και drones για τις εθνικές οδούς και τι θα κάνετε με τα ραντάρ που έχουν πρόβλημα, με κάμερες που δεν λειτουργούν? Ναι. Καταρχάς τα drones είχαν αγοραστεί βιαστικά χωρίς προγραμματισμό το 2014. Προσπαθούμε εμείς τώρα να τα ενεργοποιήσουμε και να ενεργοποιήσουμε τις εκπαιδεύσεις και τα συστήματα, γιατί τι γινόταν μέχρι τώρα? Έπαιρνε πυροσβεστική τα δικά της ελικόπτερα, τα δικά της drones, η αστυνομία τα δικά της ελικόπτερα, τα δικά της drones. Ο καθένας είχε το στόλο των αεροσκαφών, των drones και των ελικοπτέρων. Αυτά είναι σε τελείως λάθος κατεύθυνση. Εμείς τα μαζεύουμε όλα και κάνουμε ένα ενιαίο στόλο. Γιατί, για παράδειγμα, τα drones που μπορεί να χρησιμοποιηθούν για την τροχέα μπορεί να χρησιμοποιηθούν και για επιτήρηση της κάποιας δασωμένης περιοχής. Οι εκπαιδεύσεις αυτές θα έχουν τελειώσει το Μάιο.
και πιστεύουμε από το καλοκαίρι θα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα drones και επιχειρησιακά. Mm-hmm. Επιχειρησιακά με διπλό ή πολλαπλό ρόλο. Τροχέα, επιτήρηση δασών mm-hmm. και ό,τι άλλο χρειαστεί. Τώρα με κάμερες... Για τις κάμερες. Για τις κάμερες οδούς. Εθνικές οδούς που το θέμα ήρθε στην επιφάνεια μετά το τραγικό αυτό ατύχημα στην Εθνική Οδό. Για τις κάμερες αυτές δεν υπάρχουν κάμερες εκτός από λίγες που υπάρχουν στην περιοχή του Αιγαίου και τις κάμερες που υπάρχουν στην Αττική Οδό. Στις άλλες εθνικές οδούς, η Αττική Οδός είναι σχεδόν καλυμμένη. Στους υπόλοιπους δρόμους δεν υπάρχουν κάμερες ελέγχου της τροχέας, υπάρχουν κάμερες ελέγχου της κυκλοφορίας που αφορούν διάφορες περιπτώσεις. Οι οποίες όμως δεν μπορούν να είναι χρήσιμες στην διαδικασία αυτές αυτή. Αυτές μπορεί να χρησιμοποιηθούν, αλλά δεν μπορούν να ελέγξουν ταχύτητες και να επιβληθούν πρόστιμα. Χρειάζεται δηλαδή καινούργια υποδομή. Να. Η υποδομή αυτή υπήρχε το 2010, αλλά τότε επειδή ιδιωτικοποιήθηκαν οι εθνικές οδοί, δεν τοποθετήθηκαν στους mm-hmm. δρόμους και έχουμε ένα πρόβλημα εδώ πέρα. Ένα πρόβλημα που πρέπει να λύσουμε και ένα πρόβλημα που έχει κόστος για να επιληθεί. Ναι. Κοιτάζουμε να δούμε με ποιους τρόπους μπορεί να επιληθεί το θέμα. Mm-hmm. Έχουμε βρει στις αποθήκες κάμερες από τους Ολυμπιακούς Αγώνες αχρησιμοποίητες που κοιτάζουμε να δούμε πώς μπορούμε να τις ενεργοποιήσουμε. Είναι ζητήματα τα οποία δυστυχώς είχαν αφαιθεί και κοιτάζουμε να τα επιλύσουμε. Και η οδική ασφάλεια συνδέεται και με την εκπαίδευση. Υπάρχουν προγράμματα της ελληνικής αστυνομίας για την εκπαίδευση παιδιών, θα μας πείτε δύο λόγια. Γίνονται συνεχώς εκδηλώσεις και σε σχολεία και σε δημόσιους χώρους για την εκπαίδευση των παιδιών σε θέματα τροχέας. Τι πρέπει να προσέχουν τα παιδιά, πώς να αντιμετωπίζουν τις διάφορες καταστάσεις. Υπάρχει μια καλή συνεργασία της τροχέας με τα σχολεία. Χρειάζεται να γίνει αρκετή δουλειά πάνω σε αυτά τα θέματα. Το θέμα της τροχέας μπορώ να πω ότι είχε μείνει πάρα πολύ πίσω. Η κύρια αποστολή της αστυνομίας ήταν η καταστολή. Mm-hmm. Οι άλλες αποστολές είχαν μείνει πάρα πίσω. Κοιτάζουμε τώρα να ξαναφέρουμε τα πράγματα στην ισορροπία που πρέπει. Αλλά έχουμε και καινούργιες υποχρεώσεις που μας έχουν φέρει πίσω, όπως είναι το μεταναστευτικό. Πάρα πολλοί αστυνομικοί βρίσκονται στα νησιά, mm-hmm. Στους καταβλισμούς, στα hot spots κτλ. Και προσπαθούμε να συνδυάσουμε όλα αυτά τα ζητήματα. Πότε θα ξεκινήσουν οι πτήσεις του ελικοπτέρου στην Βόρεια Ελλάδα για τις αεροδιακομιδές? Έχετε πει σε επαφή και με τον κύριο Πολάκη για το θέμα. Εμείς εγκαινιάσαμε πέρσι με πρωτοβουλία δική μας αυτή την προσπάθεια, γιατί είναι απαράδεκτο. Η δεύτερη πόλη της χώρας, η συμπρωτεύουσα, η Θεσσαλονίκη, να μην έχει δυνατότητα αεροδιακομιδών και δυνατότητα επιτήρησης της τροχαίας κίνησης σε δύσκολες περιοχές όπως είναι η Χαλκιδική. Mm-hmm. Ξέρουμε όλοι το πόσο μεγάλο πρόβλημα υπάρχει στο δρόμο Θεσσαλονίκη προς Χαλκιδική και πώς, εάν συμβεί ένα τροχαίο είναι ατύχημα, δύσκολη πρόσβαση στα πόσο χρόνο θα κάνει να πάει στο νοσοκομείο τραυματίας. Mm-hmm. Για να αντιμετωπίσουμε αυτά τα πράγματα, στείλαμε πέρσι δύο ελικόπτερα, ένα της τροχαίας και ένα της πυροσβεστικής που έχει δυνατότητα αεροδιακομιδών. Πέρσι, 5 περιπτώσεις σοβαρές αεροδιακομιδών μπορεί να μην είχαν αίσιο τέλος αν δεν υπήρχε η αεροδιακομιδή. Και μόνο ότι σώσαμε 5 ανθρώπους είναι μεγάλη υπόθεση. Mm-hmm. Θα αρχίσουν λοιπόν από το Μάιο αυτές οι πτήσεις. Μέχρι και το πέρας του καλοκαιριού. Ναι, πέρσι έγιναν Παρασκευό, Σαββατοκύριακο. Τότε που υπάρχει μεγάλη κίνηση στους δρόμους, mm-hmm. Θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και να φέτος είμαι σε συνεργασία περαιτέρω με τον κύριο Πολάκη. Mm-hmm. Με αφορμή το τραγικό συμβάν στην Καστοριά με mm-hmm. την δολοφονία του οδηγού ταξί από τον ειδικό φρουρό, ήθελα να σας ρωτήσω για την 24ωρη γραμμή υποστήριξη των αστυνομικών, πώς θα λειτουργήσει και για τα ψυχοτέστ που ετοιμάζετε, mm-hmm. γιατί νομίζω ότι ένας επανέλεγχος και σε τακτά χρονικά διαστήματα για όσους υπηρετούν στα σώματα ασφαλείας είναι απαραίτητος. Όσοι υπηρετούν στους σκληρούς μηχανισμούς του κράτους, αστυνομία, στρατό, πρέπει να ελέγχονται και σε ό,τι αφορά την ψυχολογική τους κατάσταση. Mm-hmm. Είναι άνθρωποι που φέρουν όπλα, είναι άνθρωποι που εκτελούν επικίνδυνες αποστολές και δεν πρέπει να αφήνονται αυτοί οι άνθρωποι χωρίς υποστήριξη. Ξεκίνησε χτες η γραμμή ψυχοκοινωνικής υποστήριξης για τους αστυνομικούς, κάποιος που δεν αισθάνεται καλά,
που έχει κάποια μελαγχολία, που έχει κάποιο πρόβλημα, μπορεί να πάρει τηλέφωνο σε όλη τη διάρκεια του 24ωρου και να ζητήσει βοήθεια από τους ψυχολόγους που υπάρχουν σε αυτή τη γραμμή. Mm-hmm. Επιπλέον, έχει αγοράσει το ΚΕΜΕΑ, το Κέντρο Μελετών της Ελληνικής Αστυνομίας, ένα πρόγραμμα με 3.000 τεστ, δεν φτάνουν, είναι η αρχή, για ψυχοκοινωνικά τεστ, για έλεγχο αστυνομικών. Mm-hmm. Και αυτά βασίζονται σε κάποιο εξειδικευμένο ερωτηματολόγιο? Ναι, ναι. Περιλαμβάνουν ερωτηματολόγια, τεστ, στα οποία ελέγχονται οι αστυνομικοί και από εκεί βγαίνει η mm-hmm. κατάσταση ψυχολογική τους. Μάλιστα. Τι σημαίνει έξυπνη αστυνόμευση, που το βλέπουμε στην διαβούλευση? Πάμε σε μια εποχή των smartphones στην ελληνική αστυνομία, την χρήση τους ώστε να μπορούν να ελεγχθούν στοιχεία και χωρίς να υπάρχει ταυτότητα σε όποιον ελέγχεται. Είναι ένα πρόγραμμα που ξεκίνησε με χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης mm-hmm. και αφορά τον έλεγχο από αστυνομικούς, κύρια της τροχέας, αλλά και από άλλους, σε ό,τι αφορά το αν κάποιος καταζητείται, αν mm-hmm. κάποιος ελέγχεται για άλλους λόγους. Είναι όμως στο στάδιο της διαβούλευσης και θα δούμε πώς θα προχωρήσει, γιατί πρέπει να γίνει με σεβασμό των προσωπικών δεδομένων. Θα ζητήσουμε τη γνώμη και της αρχής προσωπικών δεδομένων mm-hmm. και θα προχωρήσουμε με σεβασμό και στις προσωπικές ελευθερίες. Είναι αλλά κάτι που έλεγχη... θα λύσει τα χέρια των αστυνομικών, και... θα περιορίσει το χρόνο. Ακριβώς. Ακόμα και των αναφορών, κύριε Υπουργέ, που χρειάζεται να συνταχθούν Αντί να συμβάν. Γίνεται προσαγωγή κάποιου στο αστυνομικό τμήμα, μπορεί να γίνεται ο έλεγχος, γρήγορα ο έλεγχος, αλλά πρέπει να δούμε όλες τις περιπτώσεις. Είναι στη φάση της διαβούλευσης. Mm-hmm. Πάμε και στο θέμα της διαπραγμάτευσης. Να μου πείτε την εκτίμησή σας για το πού βρισκόμαστε. Χωρίς να θέλω κι εγώ να κάνω τον έναν από τους 10 εκατομμύρια υπουργούς οικονομικών, ο κάθε ένας από τους πολίτες και ο κάθε ένας από τους πολιτικούς λέει τη γνώμη του για τα οικονομικά θέματα. Πιστεύω όμως ότι είμαστε στη σωστή κατεύθυνση σε ό,τι αφορά το κλείσιμο συνολικά του ζητήματος της αξιολόγησης, έτσι ώστε πολύ γρήγορα, η επιδίωξή μας είναι τον Απρίλιο, να μπορέσουμε να λύσουμε τα ζητήματα τα τρέχοντα και να μπούμε στη συνέχεια στα φλέγοντα ζητήματα mm-hmm. του χρέους και των πλεονασμάτων και φυσικά να ανοίξει το θέμα της ποσοτικής χαλάρωσης, ώστε να μπορέσουμε να μπούμε σε φάση ανάπτυξης. Είμαστε στη φάση της σταθεροποίησης τώρα, επιδιώκουμε να μπούμε στη φάση της ανάπτυξης για να προχωρήσουμε τα ζητήματα επενδύσεων κτλ. Θυμόμαστε ότι ο κύριος Τσακαλώτος είχε πει εδώ και αρκετούς μήνες καήκαμε αν καθυστερήσουν τα πράγματα προς την αξιολόγηση, και βλέπουμε ότι υπάρχει μια καθυστέρηση η οποία για πολλούς και κυρίως για την αντιπολίτευση η οποία ασκεί κριτική έχει κόστος στην οικονομία. Τι λέτε εσείς γι' αυτό? Κύριε Γολούρη, γενικά στις διαπραγματεύσεις, και επειδή έχω κάνει και εγώ διαπραγματεύσεις στη ζωή μου και σε θέματα στρατιωτικά και σε διεθνείς οργανισμούς, όταν κάνεις διαπραγμάτευση έχεις δύο επιλογές. Ή να διαπραγματευτείς σκληρά για να πετύχεις κάτι καλύτερο, ή να τα δώσεις όλα και ό,τι υποστείς. Αυτή η κυβέρνηση διαπραγματεύεται σκληρά προκειμένου να πετύχει το καλύτερο. Όποιος θέλει να προτείνει την ανεφόρον παράδοση μπορεί να το πει ανοιχτά. Όμως διαπραγματεύεται αυτή η κυβέρνηση σκληρά για το καλύτερο. Έχει ανοίξει και μια συζήτηση για ευρύτερη συνένεση. Πιστεύετε ότι αυτό θα βοηθούσε? Ποια είναι η προσωπική σας άποψη ως προς αυτό? Ότι μπορεί να περάσουν τα μέτρα με 153 ή... καλό θα ήταν να περάσουν με πολύ περισσότερους? Το θέμα είναι, δεν νομίζω ότι το ζήτημα είναι 153 ή 180 ή δεν ξέρω με ποιο αριθμό. Το θέμα είναι να προχωρήσουμε γρήγορα και να πάμε στην επόμενη φάση. Γρήγορα αλλά όχι ανεφόρον, όπως mm-hmm. είπα πριν. Πιστεύω ότι αυτό θα συμβεί, γιατί ξέρετε, δεν είναι προς το συμφέρον ούτε της Ευρώπης, ούτε της Γερμανίας, ούτε κανενός. Αυτή τη στιγμή διακυβεύονται μεγάλα ζητήματα παγκόσμια, μεγάλα ζητήματα που έχουν σχέση με την οικονομία, μεγάλα ζητήματα που έχουν σχέση με την διατήρηση των γεωστρατηγικών συμφερόντων μεγάλων χωρών. Mm-hmm. Παίζονται λοιπόν μεγάλα ζητήματα και δεν νομίζω ότι θέματα όπως η αξιολόγηση της χώρας μα
μας θα μπλοκάρουν γενικότερες ισορροπίες και γενικότερα η θέματα. Η συζήτηση όμως για μια ευρύτερη συνένεση ίσως και να ενισχύει την εικόνα της χώρας ως προς τις αποφάσεις της για το πώς πορεύεται. Μακάρι να υπάρχουν ευρύτερες συνενέσεις στα μεγάλα ζητήματα. Βέβαια υπάρχουν ακόμα τις αντιπολίτες που λένε ότι δεν μπορεί να εκβιαστεί η συνένεση. Ακριβώς. Έχουν τους δικούς τους λόγους. Μακάρι να υπάρχουν. Εμείς θα ευχόμαστε να υπάρχουν ευρύτερες συνενέσεις και υποστήριξη της κυβέρνησης στις μεγάλες προσπάθειες για τα προβλήματα της χώρας. Αυτή τη στιγμή είναι και λίγο υποκριτικές κάποιες αντιλήψεις που προέρχονται από τη Νέα Δημοκρατία, που λέει εμείς δεν ψηφίζουμε, δεν συμφωνούμε, αλλά ξέρετε το κράτος έχει συνέχεια. Mm-hmm. Αυτά είναι λίγο υποκριτικά. Το θέμα είναι εάν μπορούμε να κάνουμε κάποιες υποχωρήσεις αυτή τη στιγμή, γιατί στις διαπραγματεύσεις κάτι χάνεις, κάτι κερδίζεις, να κάνουμε κάποιες υποχωρήσεις προκειμένου να προχωρήσουμε στη συνέχεια στην ανάπτυξη που είπα πριν. Νομίζω ότι όποιες υποχωρήσεις. Αντέχει η κοινοβουλευτική ομάδα. Εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα από την κοινοβουλευτική ομάδα και όλοι έχουν αντιληφθεί ότι μπορεί να προχωρήσουμε στην επόμενη φάση και πρέπει να προχωρήσουμε χωρίς αμφιταλαντεύσεις. Άρα δεν υπάρχουν αδιέξοδα. Γιατί είχατε πει πρόσφατα ότι μπορεί να υπάρχουν και αδιέξοδα και ατυχήματα. Εγώ πιστεύω ότι σε αυτή τη φάση είναι κοινή αντίληψη ότι πρέπει να προχωρήσουμε στην επόμενη φάση. Mm-hmm. Επομένως, ατυχήματα και αδιέξοδα που έχουν σχέση με διαφορετική βούληση τμήματων της κοινοβουλευτικής ομάδας δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Και είναι δυνατή και θα προχωρήσει η κυβέρνηση στην επόμενη φάση. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για τη συζήτηση που είχαμε. Και εγώ ευχαριστώ, κυρία Κουλή. Να είστε καλά.